Τη στιγμή που γίνονται πλέον έντονες συζητήσεις για το πού θα σταθμεύσουν και πώς θα επιχειρούν τα δυτικά μαχητικά αεροσκάφη F-16 που αναμένονται να ξεκινήσουν να παραδίδονται στην Ουκρανία τους αμέσους επόμενους μήνες, δηλαδή μέσα στο καλοκαίρι, η ρωσική πλευρά αποφάσισε να εξαπολύσει μέσα στο βράδυ ένα μαζικό χτύπημα με όπλα μεγάλης εμβέλειας από εναέρια και χερσαία μέσα, καθώς και με μη επανδρωμένα εναέρια οχήματα εναντίον στόχων που αφορούν αυτά τα αεροσκάφη, όπως χώρους στάθμευσης αεροσκαφών και υποδομές αεροπορικών βάσεων των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Αυτό ανακοίνωσε πριν από λίγο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, προσθέτοντας ότι χτύπησε επίσης και ένα προσωρινό σημείο ανάπτυξης ξένων μισθοφόρων, χώρους εκπαίδευσης για τη χρήση μη επανδρωμένων σκαφών και αποθήκες πυρομαχικών και εκρηκτικών. Από την πλευρά του Ουκρανοί, όπως αναφέρει δημοσίευμα του ABC News, από το πρωί διατείνονται μέσω ανακοινώσεων της πολεμικής αεροπορίας ότι από τους 30 εχθρικούς στόχους κατάφεραν και κατέρριψαν τους 29 και μάλιστα σε αυτούς συμπερίλαβαν 4 πυράβλους κρούς και έναν υπερηχητικό Κινζάλ που παλαιότερα είχαν οι ίδιοι πει ότι δεν μπορούν να καταρρίψουν με κανένα αντιεροπορικό μέσο. Το αξιοσημείωτο όμως είναι ότι πριν λίγη ώρα ανακοινώθηκε από το Κρεμλίνο πως υπήρξε αργά το βράδυ συνάντηση του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν με τον Υπουργό Άμυνας Αντρέι Μπελούσοφ, τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου πρώτου αναπληρωτή Υπουργού Άμυνας Βαλέρη Γερασίμοφ και διοικητών στρατιωτικών περιφερειών, όπου και συζητήθηκε εκτενώς η κατάσταση στην Ουκρανία και τα σχέδια των στρατιωτικών επιχειρήσεων. Φυσικά, λίγο αργότερα η Ρωσία εξαπέλυσε την επίθεσή της, που προφανώς αποτελεί το ξεκίνημα της ισοπαίδωσης όλων όσων έχουν σχέση με τα αμερικανικής κατασκευής μαχητικά αεροσκάφη F-16 που αναμένει το Κίεβο, είτε είναι αεροδρόμια, είτε είναι οι ίδιοι οι ξένοι δυτικοί εκπαιδευτές που λέγεται ότι έχουν ήδη φτάσει στην Ουκρανία, αλλά ακόμα και τα αντιεροπορικά συστήματα που έχει στην κατοχή του το Κίεβο, όπως τα S-300 που μόλις πριν από λίγα λεπτά ανακοίνωσε η Ρωσία ότι έκανε στάχτη με χτύπημα από πυραυλικό σύστημα Iskander-M στο χωριό Πολιβιανόη στην περιοχή Πολτάβα, καταστρέφοντας 2 οχτοεξευτές, 2 σταθμούς ραντάρ και ένα σταθμό ελέγχου, δίνοντας μάλιστα και βίντεο στη δημοσιότητα, στο οποίο βλέπουμε και τις δευτερεύουσες εκρήξεις που υπήρξαν. Ξεκίνησε λοιπόν η ισοπαίδωση, πολύ πιθανόν μετά από βραδινή εντολή του Βλαντιμίρ Πούτιν.